Ήρθε η ώρα κάτι να σου πω. Δεν θέλω άλλο να σιωπώ. Για να μην γίνουν τα χειρότερα, ακού πολύ καλά μια συμβουλή. Θα ακούς να λέω μαλακά και διάλεξε που θα βάλεις τον τόνο τελικά εσύ. Έχεις γυναίκα που σ' αγάπησε και ίσως και παιδιά να σου χάρισε. Μίλα της όπως πρέπει μαλακά. Δεν είναι σκιά αλλά άνθρωπος με συναισθήματα βαθιά. Κάθε σου λέξη να ξέρεις αφήνει σημάδια μαλακά. Τη ζήλια σου την είπες αγάπη μαλακά. Το θυμό σου προστασία. Μα ό,τι σκορπάς μέσα στο σπίτι μαλακά γίνεται φόβος και αγωνία. Κι όσο την τρομάζεις και την πνίγεις μέσα στη σιωπή, τόσο μεγαλώνει μέσα της η πληγή. Κι όσο ψάχνεις δικαιολογίες για τον τρόπο σου φτηνές, τόσο εγώ θα σου ρίχνω μπιχτές μαλακά. Δεν είναι αγάπη αυτό που κάνεις μαλακά. Είναι φόβος ντυμένος εξουσία. Μα η αγάπη δεν γεννιέται απ' την τρομοκρατία. Τη λυγίζεις μαλακά και μετά τη ζητάς μια αγκαλιά μαλακά. Δεν είναι δύναμη το χέρι που σηκώνεις μαλακά, ούτε οι απειλές μέσα στη σιωπή. Άντρας δεν γίνεσαι κάνοντας μια γυναίκα να φοβάται μαλακά. Μόνο πιο μικρός φαίνεσαι εσύ. Τώρα κοίταξε τη λίγο στα μάτια μαλακά και πες μου τι ακριβώς νικάς όταν βλέπεις έναν άνθρωπο να σπάει μαλακά. Τι είναι αυτό που αποδεικνύεις τελικά? Κάθε δάκρυ που κατάπινε μονάχη μαλακά. Κάθε νύχτα που δεν μίλαγε κανείς, όλα γράφονται και μένουν στη μνήμη μαλακά. Όσο κι αν προσπαθείς να κρύφτεις, λέω μαλακά και διάλεξε εσύ που θα βάλεις τον τόνο τελικά. Αν το ακούσα συμβουλή, κράτησε την κάλα. Αν το ακούσα αλλιώς, ίσως ξέρεις γιατί. Κάθε λέξη ίδια μένει πάντα, μα παίρνει χρώμα από αυτόν που θα προφερθεί. Κι ο καθένας ακούει αυτό που του αξίζει όταν έρχεται η στιγμή. Δεν είναι αγάπη αυτό που κάνεις μαλακά, όσο κι αν το βαφτίζεις διαφορετικά. Η αγάπη δεν ζητάει φόβο για να ζήσει μαλακά, ούτε κρατάει φυλακισμένη μια καρδιά. Δεν είναι δύναμη να αφήνεις έναν άνθρωπο μαλακά, ούτε να τον κάνεις να λυγίζεις στη σιωπή. Η αλήθεια στέκεται μπροστά σου μαλακά κι αργά ή γρήγορα θα βγει. Μιλώ πως πρέπει στη γυναίκα σου μαλακά, όσο ακόμα έχεις καιρό, γιατί ο σεβασμός είναι επιλογή μαλακά κι όχι κάτι άσχημο και φτηνό. Κι αν κάτι πρέπει να θυμάσαι από όλα αυτά, κράτα μόνο μια γραμμή. Η αγάπη δεν πονάει ποτέ μαλακά. Η αγάπη αφήνει τον άνθρωπο να ζει.